το λογιστή σου, μου έλεγαν όλοι εδώ στη Ρόδο. Όμως για ολοκληρωμένες και εξειδικευμένες συμβουλευτικές υπηρεσίες, ο λογιστής δεν είναι πάντα αρκετός. Τότε ήταν που μίλησα με την Παπαποστόλου Business Solutions. Δεν υπάρχει οικονομικής φύσεως υπόθεση που να μην μπορούν να χειριστούν αποτελεσματικά. Είναι επιστοποιημένοι, εξειδικευμένοι, με ανώτατη πανεπιστημιακή εκπαίδευση σε πολλούς τομείς και έχουν πολυετή εμπειρία. Παρέχουν λογιστικές, φορολογικές υπηρεσίες και τήρηση μισθοδοσίας, με 24/7 cloud online πληροφόρηση πελατών, εποπτεία λογιστηρίων, υπηρεσίες ίδρυσης εταιριών και εταιρικών μετασχηματισμών, αλλά και υπηρεσίες εμπειρογνώμονα για τον εξοδικαστικό μηχανισμό ρύθμισης οφειλών, ασφάλιση υγείας, ζωής, περιουσίας και υπηρεσίες πιστοποιημένου εκτιμητή ακινήτων, εξοπλισμού και ηλεκτρομηχανολογικών εγκαταστάσεων. Έχουν το συγκριτικό πλεονέκτημα. Τους εμπιστεύονται ιδιώτες, μικρές και μεγάλες επιχειρήσεις. Παπαποστόλου Business Solutions. Σου βρίσκουν τη σωστή λύση.